βασικές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Χαμόγελα ικανοποίηση στην Ευρώπη από την επικράτηση Μακρόν στο πρώτο γύρο των γαλλικών εκλογών, ενώ ήδη οι κορυφαίοι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι εξέφρασαν τη στήριξή τους στον Εμμανουέλ Μακρόν εν ώψη του δεύτερου γύρου των γαλλικών εκλογών που θα διεξαχθεί στις 7 Μαΐου. Ο Γερμανός Υπουργός Εξωτερικών Sigmar Gabriel ανέφερε ότι ο κεντρός πολιτικός είναι ο μόνος φιλοευρωπαίος υποψήφιος αυτής της εκλογικής αναμέτρησης. Ο Δανός Πρωθυπουργός Lars Løkke Rasmussen ανίστησε στο Twitter πως η Ευρώπη έχει ανάγκη από μια ανοιχτόμυαλη και μεταρρυθμιστική Γαλλία. Αντίστοιχη ήταν και η τοποθέτηση του εκπροσώπου του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Jean-Claude Juncker, ο οποίος έδωσε συγχαρητήρια στον Μακρόν και το ευχήθηκε καλή τύχη για τον επαναληπτικό γύρο στις 7 Μαΐου απέναντι στη Μαρίν Λε Πεν. Επιμένει στη μείωση της μετανάστευσης η Βρετανίδα Πρωθυπουργός Τερέσα Μέη, η οποία κάνει λόγο για καθαρό ετήσιο αριθμό μεταναστών κάτω των 100.000. Οι συντηρητικοί έχουν δεχτεί επικρίσεις για το συγκεκριμένο στόχο, με πολλούς να τον χαρακτηρίζουν ως αχρίαστα αυστηρό και ανέφικτο. Σημειώνεται ότι ο καθαρός αριθμός μεταναστών που ήρθαν στη Βρετανία το 2016 ανήλθε σε 273.000. Εσωτερικό σημείωμα της Κομισιόν αναφέρει ότι οι Βρυξέλλες αρχίζουν να αποκόπτουν συστηματικά βρετανικές εταιρείες από ευρωπαϊκές συμβάσεις δισεκατομμυρίων ευρώ και να καλούν τις εταιρείες να μετεγκατασταθούν σε μία από τις 27 χώρες που θα παραμείνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως αποκαλύπτουν οι Financial Times, η Κομισιόν καλεί παράλληλα τις ευρωπαϊκές υπηρεσίες να προετοιμαστούν να αποσυνδέσουν τη Βρετανία από ευρωπαϊκές βάσεις δεδομένων στην περίπτωση που δεν επιτευχθεί συμφωνία για τη μελλοντική εταιρική σχέση των δύο πλευρών. Πρακτικά, το Brexit έχει αρχίσει να πλήττει οικονομικά και πολιτικά τη Βρετανία πολύ πριν ολοκληρωθεί η διαδικασία αποχώρησης, ενδεχομένως την άνοιξη του 2019. Τη σημασία της προστασίας των δικαιωμάτων των πολιτών Βρετανίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης στις διαπραγματεύσεις για την έξοδο της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση τόνισε ο Πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου Αντώνιο Ταγιάννη. Σε συνάντησή του στις 20 Απριλίου με τη Βρετανίδα Πρωθυπουργό Τερέζα Μέη στο Λονδίνο, συζήτησε για τη θέση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στις διαπραγματεύσεις και προσκάλεσε την κυρία Μέη να μιλήσει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε μετά τη συνάντηση, ο κύριος Ταγιάννη τόνισε πόσο σημαντικό είναι να επιτευχθεί συμφωνία για τα δικαιώματα των Ευρωπαίων πολιτών που ζουν στη Βρετανία και αντίστοιχα των Βρετανών που ζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι φοιτητές, οι εργαζόμενοι και οι οικογένειές τους είναι σημαντικά μέλη της κοινωνίας μας και έχουν το δικαίωμα στη βεβαιότητα σχετικά για το μέλλον τους, ανέφερε ο Πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.